Γεια σε όλους, σήμερα σας παρουσιάζω ένα ιδιαίτερο περιεχόμενο. Θα μιλήσουμε για το ProstaSen, ένα προϊόν που κερδίζει ολοένα και περισσότερο έδαφος και θα μπορούσε να είναι ακριβώς αυτό που ψάχνετε. Θα σας πω τα πάντα γι' αυτό, τα ωφέλη του, τι πραγματικά έχει σημασία όταν το επιλέγετε και, φυσικά, πώς μπορεί να μεταμορφώσει τη ζωή σας. Γι' αυτό μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί θα μοιραστώ πληροφορίες που δεν θα θέλετε να χάσετε. Και το καλύτερο κομμάτι, αν στο τέλος του βίντεο πιστεύετε ότι το ProstaSen είναι το κατάλληλο προϊόν για εσάς, θα σας δείξω πώς να αποκτήσετε ασφαλή πρόσβαση στον επίσημο ιστότοπο και να εξασφαλίσετε το δικό σας αξιόπιστα. Πάμε, η προστατίτιδα είναι μια πάθηση που επηρεάζει χιλιάδες άνδρες παγκοσμίως και πολλοί εξακολουθούν να αναζητούν μια αποτελεσματική λύση. Εάν εσείς ή κάποιος κοντινός σας άνθρωπος έχει βιώσει συμπτώματα όπως πόνο στην κάτω κοιλιακή χώρα, αδυναμία στην ουροδόχο κίστη ή ακόμη και σεξουαλική δυσλειτουργία, γνωρίζετε πόσο μπορεί να επηρεάσει την ποιότητα ζωής σας. Τι θα λέγατε όμως αν σας έλεγα ότι υπάρχει μια πρακτική και αποτελεσματική θεραπεία που αλλάζει τον τρόπο αντιμετώπισης της προστατίτιδας? Σήμερα θα μιλήσουμε για το ProstaSen. Το ProstaSen είναι ευρέως αναγνωρισμένο στη θεραπεία της προστατίτιδας, ειδικά σε χώρες όπως το Ισραήλ, όπου έχει ήδη γίνει η νούμερο 1 επιλογή μεταξύ των ανδρών που αναζητούν γρήγορα και μόνιμα αποτελέσματα. Αυτό που κάνει το προϊόν αυτό να ξεχωρίζει είναι ότι δεν ανακουφίζει απλώς προσωρινά τα συμπτώματα, αλλά αντιμετωπίζει την πάθηση από τη ρίζα της, χωρίς την ανάγκη για συνεχείς επισκέψεις στο γιατρό ή ακριβές θεραπείες που φαίνεται να μην έχουν τέλος. Εάν έχετε δοκιμάσει διάφορες θεραπείες χωρίς επιτυχία, το ProstaSen θα μπορούσε να είναι η λύση που αναζητούσατε. Έχει αναπτυχθεί για να είναι προσιτό και αποτελεσματικό, παρέχοντας μια γρήγορη και πρακτική λύση χωρίς τις ανεπιθύμητες παρενέργειες που έχουν πολλά κοινά φάρμακα. Δυστυχώς, σε ορισμένες χώρες, όπως η Ελλάδα, εξακολουθούν να υπάρχουν δυσκολίες στην πρόσβαση σε πραγματικά αποτελεσματικές θεραπείες και οι άνδρες καταλήγουν να πληρώνουν πολλά για φάρμακα που δεν λύνουν το πρόβλημα. Ευτυχώς, όμως, με την πρόοδο της τεχνολογίας, το ProstaSen είναι διαθέσιμο σε εμάς και μπορείτε να έχετε πρόσβαση σε αυτό χωρίς να φύγετε από το σπίτι σας. Αν έχετε κουραστεί να ζείτε με την ταλαιπωρία της προστατίτιδας και θέλετε να τη λύσετε επιτέλους μία για πάντα, αυτή είναι η ευκαιρία σας. Το ProstaSen είναι διαθέσιμο στον επίσημο ιστότοπο με μία ειδική προσφορά περιορισμένου χρόνου. Με το ProstaSen μπορείτε να κάνετε το πρώτο βήμα προς την ανάκτηση της υγείας σας και να επιστρέψετε στη ζωή σας χωρίς πόνο ή δυσφορία. Φροντίστε τον εαυτό σας και την υγεία σας. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Ο σύνδεσμος για την επίσημη ιστοσελίδα βρίσκεται στην περιγραφή και τα σχόλια αυτού του βίντεο. Αν σας άρεσε αυτή η κριτική, αφήστε ένα like και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερο περιεχόμενο σαν αυτό. Τα λέμε την επόμενη φορά.